θαλάσσιο ψάρεμα. Οι Έλληνες, λαός ναυτικός, εκμεταλλεύτηκαν τα πλούτη της θάλασσας για τροφή και εμπόριο. Εντούτοις, το ψάρεμα παρέμεινε δραστηριότητα των φτωχών και των δούλων. Δεν θεωρούταν χόμπι, αλλά βιοποριστική ανάγκη. Ο Όμηρος αναφέρει σπάνια το ψάρεμα στην Ιλιάδα και την Οδύσσεια. Συνήθως το χρησιμοποιεί μεταφορικά για να περιγράψει πολεμικές σκηνές. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι η περιγραφή του θανάτου του Θέστορα, όπου ο Πάτροκλος τον τραβάει σαν ψαράς που βγάζει μεγάλο ψάρι από τη θάλασσα. Στην Αίγυπτο το ψάρεμα ήταν ψυχαγωγία για τους ευγενείς. Στην Ελλάδα όμως οι ήρωες ασχολούνταν κυρίως με το κυνήγι. Ο Ηρακλής, ο Αχιλλέας και ο Οδυσσέας παρουσιάζονται ως κυνηγοί και πολεμιστές, ποτέ ως ψαράδες.